Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλή και ευλογημένη εβδομάδα εύχομαι σε όλους. Υγεία, αγάπη, χαρά και ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου Love Healing Tarot και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Μου δίνετε πάρα πολύ μεγάλη χαρά και μεγάλη δύναμη μέσα από κάθε καινούργια εγγραφή στο κανάλι μου, κάθε like, κάθε σχόλιο. Και γι' αυτό το λόγο πρέπει να συνεχίσετε να πατάτε like και να κάνετε σχόλια και να κάνετε εγγραφές. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μου Κύπρο. Υπενθυμίζω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι κρατάτε ό,τι σας αρέσει, ό,τι σας ταιριάζει, δεν ταυτίζεστε απόλυτα, γιατί μπορεί η κατάληξη που θα δούμε σε κάποιο άνοιγμα εδώ να μην ταιριάζει με τη δική σας προσωπική ιστορία. Αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε τη δική του προσωπική ιστορία, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να δούμε το θέμα μας. Η αγάπη σε περιμένει στη γωνία με μια πρόσκληση έκπληξη. Ωραίο, ωραίο. Λοιπόν, τέλειο. Για να πάμε να επιλέξετε χρυσό φιωγκάκι, ροζ, λευκό. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Και πάμε να δούμε τι γίνεται. Σε περιμένει αγάπη στη γωνία? Και ποια είναι αυτή η πρόταση έκπληξη? Κάρτα βάσης υπότις πεντάκτηνο. Συγγνώμη. Ναι, υπότις. Λοιπόν, νόμιζα ότι είναι βασιλιάς, αλλά όχι. Γιατί στα αγγλικά ξεκινούν και τα δύο, και ο υπότις και ο βασιλιάς, από κάπα. K. Γι' αυτό μπερδεύτηκα. Υπότις είναι αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο της Παρθένου. Τώρα, εδώ μπορεί να είστε εσείς. Φυσικά, μπορεί να δηλώνει κατάσταση ή ότι παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα για κάποιον άνθρωπο που έχει αυτά τα χαρακτηριστικά. Ο υπότις πεντάκτηνο λοιπόν είναι ο πιο αργός και συνάμα ο πιο σταθερός από όλους τους υπότες. Μπορεί και πετυχαίνει αυτά που επιθυμεί, γιατί ακριβώς ποτέ δεν βιάζεται. Οι κινήσεις του όλες είναι πάρα πολύ καλά μελετημένες, δεν του αρέσουν οι εκπλήξεις, δεν του αρέσει τίποτα το οποίο ξεφεύγει από τον δρόμο της ασφάλειας, της σταθερότητας και της σιγουριάς. Γι' αυτό βέβαια, κάποιες φορές μπορεί να δοκιμάζεται η υπομονή μας με έναν τέτοιον υπότη. Όμως είναι ένας πιστός και αφοσιωμένος σύντροφος και είναι ο σύντροφος μιας ζωής. Είναι ακριβώς το αντίθετο με τον υπότη μπαστούνι. Ως κατάσταση μπορεί να δηλώνει πολύ αργές εξελίξεις, έτσι. Ήλιος, μάλιστα. Πάρα πολύ ωραία κάρτα ο ήλιος. Και θέλω να σας πω το εξής, γιατί το θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό και το λέω πάντοτε όταν εμφανίζεται αυτή η κάρτα του ήλιου. Για μένα η καλύτερη κάρτα της Μεγάλης Αρκάνας των Ταρό. Γιατί έχει πάρα πολλές θετικές ερμηνείες σε κάθε τομέα της ζωής μας. Από τα ψυχολογικά μας
Πρώτο και κύριο, γιατί έρχεται και φέρνει αισιοδοξία, φέρνει θετική σκέψη. Ακόμα και σε περιόδους της ζωής μας που μπορεί όλα να μας φαίνονται μαύρα και άραχνα, και όμως και εκεί έρχεται ο ήλιος και φέρνει χαρά, φέρνει αισιοδοξία, φέρνει αυτήν την αίσθηση ότι θα βγει και πάλι ο ήλιος στη ζωή σας, και βγαίνει βέβαια. Δεν μένουμε μόνο στην ελπίδα και στην θετική σκέψη. Από εκεί και πέρα, είναι πάρα πολύ θετική κάρτα για τα επαγγελματικά σας, για τα οικονομικά σας, για όσες θέλετε να κάνετε ένα παιδάκι, για προαγωγή, για καλή υγεία επίσης, πάρα πολύ σημαντική κάρτα. Η κάρτα που σας καλεί να κοιτάξετε μέσα σας, να ξαναβρείτε τη χαμένη σας παιδικότητα, γιατί αυτό το παιδάκι που μπορεί να είναι μέσα σας και να το καταπιέζετε μέσα από το άγχος και τις αγωνίες της καθημερινότητας, είναι πολύ σημαντικό να το αφήνουμε να βγαίνει προς τα έξω και να εκφράζεται και να δείχνει τη χαρά. Η χαρά είναι απαραίτητο συστατικό στη ζωή μας. Όταν χάνουμε τη χαρά μας, δεν έχουμε να περιμένουμε τίποτα. Ό,τι και αν γίνει θα μας αφήσει παντελώς αδιάφορους. Θέλω ακόμη εδώ να πω, επειδή είναι μία κάρτα η οποία έχει διάρκεια έναν ολόκληρο χρόνο, ότι μία πολύ μεγάλη επιτυχία θα έρθει στη ζωή σας από τη στιγμή που παρακολουθείτε το άνοιγμα, όποτε και αν το δείτε, δεν έχει καμία σημασία, άχρονα είναι τα ανοίγματα που κάνουμε, εκτός αν αναφέρονται σε κάτι πολύ συγκεκριμένο, έτσι, διαφορετικά είναι άχρονα. Άρα από τη στιγμή που θα δείτε το βίντεο και για έναν χρόνο, μια πολύ μεγάλη επιτυχία έρχεται στη ζωή σας. Και εγώ σας την εύχομαι ολόψυχα. Βασίλισσα Κούπα, το έχουμε το ζευγαράκι μας. Λοιπόν, Βασίλισσα Κούπα, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Καρκίνου, είναι η βασίλισσα της αγάπης, της αληθινής αγάπης, της βαθιάς και ουσιαστικής και πραγματικής αγάπης. Σε αγαπώ όπως είσαι για αυτό που είσαι. Σε αγαπώ και σε αποδέχομαι. Και δεν θέλω να αλλάξεις τίποτα, εκτός αν το επιθυμείς εσύ. Ζευγαράκι λοιπόν, μία βασίλισσα με έναν υπότη, και για να δούμε τι θα δούμε, τι εξελίξεις μας περιμένουν. Μάλιστα, οκ. Παιδιά, ναι. Έχουμε πολύ θετικές εδώ κάρτες και θεωρώ ότι όντως σας περιμένει κάτι πάρα πολύ θετικό. Τώρα, για πάμε να δούμε τις καρτούλες που έχουμε. Έχουμε το 9 κούπα. Το 9 κούπα είναι μία κάρτα πάρα πολύ ευίωνη. Έχει θετική χρειά, έχει θετική ενέργεια, έχει την αίσθηση της πληρότητας. Και βέβαια, πολλές φορές μπορεί να εκφράζει και την μοναχικότητα ενός ανθρώπου, κυρίως κατ' επιλογή. Όμως, εδώ πιστεύω ότι επειδή ακολουθεί μετά ο ακόλουθος μπαστούνι, ο οποίος δηλώνει τα καινούρια ξεκινήματα και ένταση και πάθος και όλα αυτά τα ωραία, δεν πιστεύω ότι έχει να κάνει με μοναχικότητα, αλλά με την ευχή να γίνει κάτι και να μπορέσετε να είστε μαζί με κάποιον άνθρωπο που σας θέλει. Δεν έχω πάρα πολλά στοιχεία, δηλαδή θέλω να πω αναφορικά, ας πούμε, με ζώδια, π.χ. έχω εδώ μόνο το ζώδιο του Λέοντα, παιδιά, αλλά δεν θέλω
να εστιάζουμε στα ζώδια, γιατί είστε κάποιες χιλιάδες που παρακολουθείτε τα βίντεό μου. Δεν είναι δυνατόν όλες και όλοι να ενδιαφέρεστε για κάποιον άνθρωπο που ανήκει στο ζώδιο του Λέοντα. Τόσο απλά. Πάμε να δούμε εξελίξεις. Εύχεται λοιπόν ο άνθρωπος αυτός να είστε μαζί και σχεδιάζει, έτσι, καταστρώνει σχέδια προκειμένου να το πετύχει αυτό. Να έρθει κοντά σας, να σας πάρει ένα τηλέφωνο ή να σας στείλει ένα μήνυμα, κάτι εν πάση περιπτώσει, να έχετε μία συνάντηση, η πρόσκληση έκπληξη, γιατί τα μπαστούνια είναι κάρτες που φέρνουν εκπλήξεις, δεν το συζητώ καθόλου. Με όλη αυτή την ορμή που έχουν και το πάθος τους και τον ενθουσιασμό τους. Βέβαια, βλέπω έναν προβληματισμό, δεν ξέρω αν εργάζεστε μαζί ή αν η γνωριμία σας έχει γίνει στον εργασιακό σας χώρο, αλλά υπάρχει λίγο εκεί που ανεβαίνουν οι ενέργειες στο τέρμα, μετά κάθονται αρκετά, γιατί πάμε στα πεντάκτηνα, που δηλώνει η συγκεκριμένη κάρτα ότι η σχέση σας θα περάσει αρκετά ακόμη στάδια, μέχρι ότου να γίνει όντως μία κανονική σχέση, ας το πούμε και έτσι. Ή τέλος πάντων να εξελιχθεί θετικά. Τώρα εδώ βέβαια με την κρίση Μεγάλη Αρκάνα, που είναι μία από τις δύο πιο καρμικές κάρτες της Μεγάλης Αρκάνας στον Ταρό, και πολλές φορές δηλώνει την αλλαγή, την εσωτερική αλλαγή ενός ανθρώπου. Μπορεί να υποδεικνύει και κάποιου είδους καρμικότητα ανάμεσά σας. Και ακόμη μπορεί να σημαίνει η κάρτα ότι ο άνθρωπος αυτός έχει μετανιώσει για τον τρόπο που σας έχει συμπεριφερθεί και θέλει να σας ζητήσει συγγνώμη και να αναγεννηθεί η σχέση σας. Γιατί εδώ έχουμε και την κάρτα της αναγέννησης, της Ανάστασης, της μεταμόρφωσης, έτσι, έχει πάρα πολλές τέτοιες ενέργειες η κάρτα αυτή, και ακολουθεί ένας βασιλιάς μπαστούνι με έναν άσο πεντάκτηνο, που βέβαια είναι δύο εξαιρετικότατες κάρτες. Βασιλιάς μπαστούνι και άσος πεντάκτηνο, που δηλώνουν ότι ναι, θα έχετε μία πρόσκληση έκπληξη, το πάθος κυριαρχεί σε αυτή την ιστορία, γιατί αυτός ο βασιλιάς δεν μπορεί να κάνει τίποτα, δεν θέλει μάλλον, όχι δεν μπορεί, δεν θέλει να κάνει τίποτα και δεν το κάνει αν δεν νιώθει πάθος. Μα για τη δουλειά του, μα για τα χόμπι του. Αντίστοιχα, έτσι, οι κύριοι της παρέας θα το πάρουν αυτό στο θηλυκό. Και ο άσος πεντάκτηνο μας δηλώνει τα εξής. Είναι, μπορώ να πω, προτιμότερος και από τον άσο κούπα, για τον απλούστατο λόγο του ότι εδώ έχουμε μία κάρτα που θεμελιώνει πράγματα, που δηλώνει ότι το ενδιαφέρον αυτού του ανθρώπου προς εσάς δεν είναι επιπόλαιο, δεν είναι παροδικό, και αν θέλετε είναι καταπληκτική η εξέλιξη από τον ακόλουθο να πάμε στο βασιλιά, γιατί ο βασιλιάς μπαστούνι είναι ο μόνος βασιλιάς ο οποίος, είναι η μόνη κάρτα από τα μπαστούνια που δεν έχει αυτό το, ναι, μου διαφεύγει τώρα η λέξη, δεν σκέφτονται πολύ αυτά που κάνουν. Θέλουν να κάνουν κάτι, μπαμ, πάνε και το κάνουν. Εδώ όμως έχουμε μελετημένες κινήσεις. Αυτός κάνει υπομονή και περιμένει την κατάλληλη στιγμή. Και ο άσος εδώ βέβαια πεντάκτηνο δηλώνει πάρα πολύ έντονα το καινούριο ξεκίνημα ανάμεσά σας. Και φαίνεται λοιπόν ότι όντως, και μάλιστα με πολύ ωραίες ενέργειες και ποιότητες όπως σας είπα, έτσι,
και δηλώνει ότι ο άνθρωπος αυτός σας βλέπει πολύ σοβαρά και δεν είστε κάτι περαστικό στη ζωή του, και επίσης δεν είναι καθόλου παρορμητικός, τη βρήκα τη λέξη, αλλά για οτιδήποτε κάνει η σκέψη του είναι πάντοτε πολύ συγκροτημένη και είναι αυτό που πραγματικά επιθυμεί. Οπότε έχουμε ένα πάρα πολύ θετικό αποτέλεσμα στο δικό σας άνοιγμα. Σας το εύχομαι ολόψυχα σε όλες και σε όλους όσοι το επιθυμείτε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε εσένα σε ποια γωνία σε περιμένει αγάπη και ποιος θα σου κάνει αυτή την πρόταση έκπληξη. Έξι κούπα, μάλιστα, εδώ σας τσάκωσα. Κάποιες και κάποιοι από εσάς παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα γιατί επιθυμείτε πάρα πολύ να επανασυνδεθείτε με κάποιον άνθρωπο που ήσασταν ζευγάρι κάποια στιγμή στη ζωή σας. Οκ. Δεν θα επεκταθώ στις υπόλοιπες ερμηνείες της κάρτας γιατί κάνουμε ένα ερωτικό άνοιγμα, οπότε δεν βρίσκω το λόγο να το κάνω. Το μόνο που θέλω να συμπληρώσω είναι το εξής. Η συγκεκριμένη κάρτα, επειδή είναι μία κάρτα που αναφέρεται κυρίως στο παρελθόν, μπορεί να υποδηλώνει καρμικότητα στη σχέση. Δηλαδή ότι μπορεί έτσι να είχατε συναντηθεί σε προηγούμενη ζωή. 7 μπαστούνι. Το ξέρετε πολύ καλά ότι υπάρχουν δυσκολίες και εμπόδια ανάμεσά σας, τα οποία μπορεί να είναι και πάρα πολύ σοβαρά. Δηλαδή, μία από τις συμβουλές της συγκεκριμένης κάρτας, η οποία ονομάζεται υποπολιορκία, είναι ότι πρέπει να κρατήσετε 2 πλευρές της ζωής σας επαρκώς διαχωρισμένες, ιδιαιτέρως όταν υπάρχει σύγκρουση. Όταν αυτές οι 2 πλευρές δεν μπορούν με τίποτα να συνυπάρξουν. Και αυτοκράτηρα. Μια κάρτα πολύ υψηλής δημιουργικότητας και δημιουργίας. Το αρχέτυπο της μητέρας φύσης, είναι η αγάπη, η φροντίδα, η προστασία, το νιάξιμο, όλα αυτά σε πολύ μεγάλο βαθμό, και φυσικά εννοείται ότι αυτό το ρόλο μπορεί να τον παίξει και ένας σύντροφος στη ζωή μας. Επειδή δεν έχω περάσει ακόμα στην άλλη πλευρά και είμαι ακόμα στη δική σας την πλευρά, θα το πω για άλλη μία φορά και ποτέ δεν κουράζομαι να το λέω αυτό, γιατί είναι τόσο θετικό και τόσο υπέροχο. Εδώ έχουμε την υψηλότερη μορφή αγάπης. Για πάρα πολλούς λόγους, αλλά ένας από τους πιο βασικούς είναι ότι έχουμε την κάρτα η οποία δείχνει την μεγαλύτερη συναισθηματική νοημοσύνη. Και συναισθηματική νοημοσύνη ή ενσυναίσθηση είναι όταν βάζω τον εαυτό μου στη θέση του άλλου ανθρώπου και σκέφτομαι μήπως νιώσει άσχημα, μήπως στεναχωρηθεί, μήπως εκείνο, μήπως ετούτο, μήπως το άλλο. Οπότε για μένα αυτό είναι το υψηλότερο σημείο αγάπης που μπορεί να φτάσει ένας άνθρωπος.
και αυτές είναι, επαναλαμβάνω, οι δικές σας ενέργειες. Εύχομαι και ελπίζω να δούμε αντίστοιχα και για την άλλη πλευρά. Και να δικαιωθείτε βέβαια. 4 μπαστούνι. Ξεκινάμε πάρα πολύ ωραία και πολύ δυναμικά. Για να δούμε. Εδώ έχουμε τον ακόλουθο σπαθί. Βασίλισσα πεντάκτηνο. Εδώ έχουμε την εγκράτεια. Δικαιοσύνη. Παιδιά, πολύ μεγάλη αρκάνα έχουμε στο άνοιγμά σας. Και Βασίλισσα μπαστούνι. Μάλιστα. Οκ. Πολύ εντυπωσιακό. Λοιπόν, για πάμε να δούμε τι θα δούμε εδώ. Η κάρτα της δικαιοσύνης είναι ο νόμος του κάρμα. Οπότε αυτό το κρατάμε, έτσι. Λοιπόν, 4 μπαστούνι. Είναι μία κάρτα θεμελίωσης. Πολλές φορές η κάρτα, μάλλον έχει συνδεθεί η κάρτα αυτή με το γάμο. Όχι μόνο με το γάμο, αλλά και με το γάμο. Γιατί είναι η ολοκλήρωση ενός πρώτου σταδίου της ζωής ενός ζευγαριού. Και η κοινή απόφαση να περάσουν, να ανοίξουν ένα καινούριο κεφάλαιο ζωής. Είναι η κάρτα η οποία καλεί σε γιορτές και σε χαρά. Πάντοτε συνεπάγεται πολλή δουλειά και αφοσίωση. Όμως είναι μία από τις πιο όμορφες κάρτες που έχουμε στην Ταρό. Μία από τις πιο θετικές και ευίωνες. Εδώ με τον ακόλουθο σπαθί που στη συγκεκριμένη Ταρό αναφέρεται στην πριγκίπισσα σπαθί, έτσι ονομαζόντουσαν παλαιότερα οι ακόλουθοι, μπορεί να μας δηλώνει η κάρτα ότι χωρίσατε με αυτόν τον άνθρωπο άσχημα, δηλαδή ότι υπόθηκαν λόγια βαριά ανάμεσά σας. Παρόλα αυτά, να ξέρετε, είστε εκεί στη σκέψη του ή στη σκέψη της. Έχουμε εδώ το ζώδιο του εγώ καιρού, εδώ έχουμε το ζώδιο του τοξότη, εδώ το ζώδιο του ζυγού και εδώ έχουμε το ζώδιο του κρυού. Έχουμε πολλά ζώδια εδώ στο δικό σας άνοιγμα. Λοιπόν, η Βασίλισσα Πεντάκτηνο είναι η πιο σταθερή από όλες τις βασίλισσες. Αυτή που δεν εγκαταλείπει εύκολα, είναι πιστή και είναι και πολύ αφοσιωμένη. Φαίνεται σαν αυτός ο άνθρωπος να περιμένει κάτι να γίνει. Κάτι περιμένει με πολύ στοικότητα. Γιατί θεωρώ ότι μέσα του ή μέσα της είναι σίγουροι ότι θα υπάρξει το αποτέλεσμα που επιθυμούν και όντως έτσι μας τα λένε, ακριβώς έτσι μας τα λένε και οι κάρτες. Θεωρεί ότι σας έχει αδικήσει και θέλει να σας δικαιώσει και θα το επιδιώξει σε κάθε περίπτωση και μάλιστα όλο αυτό για εσάς θα είναι μια πραγματικά πολύ μεγάλη έκπληξη. Γιατί τελευταία καρτούλα έχουμε τη Βασίλισσα Μπαστούνι που όταν εμφανίζεται, πέραν του ότι μπορεί να δείχνει πρόσωπο, έτσι, πάρα πολλές φορές οι φιγούρες δηλώνουν κατάσταση. Η συγκεκριμένη λοιπόν Βασίλισσα όταν εμφανίζεται αλλάζουν εντελώς οι ρυθμοί της ζωής σας. Εκπλήξεις, αναπάντεχες εξελίξεις, φέρνει πάρα πολλά τέτοια γεγονότα. Και βέβαια μπαστούνια πάθος. Άρα όντως και εσάς η αγάπη σας περιμένει στη γωνία
με μία πρόταση έκπληξη. Και θεωρώ σίγουρη και τη συνάντηση βέβαια, έτσι. Δεν το συζητάμε, κοντζάμ βασίλισσα έχουμε εδώ. Και μάλιστα έχουμε και 2 βασίλισσες και έχουμε και τη δικαιοσύνη. Οπότε αγαπημένες και αγαπημένοι, σε όσους και σε όσες το επιθυμείτε, το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε εδώ. Τι έκπληξη θα είναι αυτή στην αγάπη. Δέκα κούπα, μάλιστα. Τι ωραία κάρτα βάσης που έχετε. Η κάρτα η συγκεκριμένη λοιπόν, που είναι μία από τις ωραιότερες πραγματικά που έχουμε στην Ταρό, γιατί το συναίσθημα είναι πολύ ψηλά, είναι στο υψηλότερο σημείο και βεβαίως πολλές φορές δηλώνει ότι μετά από έναν τσακωμό, μετά από έναν χωρισμό, ξαναβγαίνει το ουράνιο τόξο στη σχέση σας. Βέβαια εδώ είναι δική σας καρτούλα, κάρτα βάσης, άρα είναι αυτό που εσείς επιθυμείτε, η δική σας πρόθεση να εξελιχθούν έτσι τα πράγματα. 7 πεντάκτηνο. Είναι πολύ πιθανό να ενδιαφέρεστε για έναν άνθρωπο ο οποίος δεν μπορεί, έχει κάποιες υποχρεώσεις που δεν του επιτρέπουν ή δεν τις επιτρέπουν να είστε μαζί. Σε κάθε περίπτωση βέβαια νομίζω ότι επειδή εδώ είναι δικές σας οι ενέργειες ακόμα, γνωρίζετε πάρα πολύ καλά ότι πρέπει να περιμένετε. Να περιμένετε. Και αρχιερέας. Τώρα, εσείς είστε σε γάμο, η άλλη πλευρά είναι σε γάμο. Κάποιος από τους δυο σας σπουδάζει και έχει υποχρεώσεις τέτοιου είδους, αναφορικά με τις σπουδές του. Για να δούμε. Πω ρε παιδιά. Έχω πάθει πλάκα με τις κάρτες σας, έτσι. Έχω πάθει πλάκα, δηλαδή πραγματικά είναι από τις ελάχιστες, μα πολύ ελάχιστες φορές που ανοίγουμε τόσες, τόσες πολλές κούπες και τι ωραίες κάρτες. Άσος κούπα, 2 κούπα, οι απόλυτες κάρτες που θέλουμε για τις σχέσεις, παιδιά. Οι απόλυτες όμως. Πάρα πολύ ωραίες και βέβαια έχουμε και την βασίλισσα κούπα στο άνοιγμά σας. Πάρα πολύ αγάπη, αληθινή αγάπη. Αδιαπραγμάτευτο ότι έρχεται η αγάπη στη ζωή σας και η πρόσκληση να βγείτε έξω και όλα αυτά. Στο 100% έχουμε απάντηση στο ερώτημά μας. Βέβαια, να πούμε 2 στοιχεία για την άλλη πλευρά. Όχι για σας, τα είπαμε, για την άλλη πλευρά τώρα. Πρώτη καρτούλα είναι το 8 σπαθί και δεύτερη το 7 σπαθί. Και οι 2 είναι 2 δύσκολες κάρτες από τα σπαθιά. Γιατί? Γιατί το 8 σπαθί δηλώνει τον εγκλωβισμό μέσα σε μία κατάσταση από την οποία ο άνθρωπος αυτός θεωρεί ότι δεν μπορεί να ξεφύγει. Και νιώθει ότι, μάλλον μία κατεύθυνση είναι ότι
μπορεί να είναι κατ' επιλογή εργένης ή εργένισσα. Η άλλη κατεύθυνση είναι ότι μπορεί να βρίσκεται όντως σε γάμο. Και νιώθει ότι λέει ψέματα, ότι εξαπατά, ότι όλο αυτό, εν πάση περιπτώσει, το πολύ δύσκολο που συντροφεύει τέτοιες ιστορίες. Τώρα, εδώ ξεκάθαρα πάντως φαίνεται ότι η αγάπη κερδίζει, παιδιά, και υπερισχύει των πάντων. Και είναι σαν να γνωρίζει, ας πούμε, αυτός ο άνθρωπος, και εσείς πιθανότατα, έτσι, ότι αυτό είναι ένα λάθος, αλλά ετοιμάζεται να το επαναλάβει, να ξέρετε. Δεν είναι κάτι που θα γίνει άμεσα, παιδιά. Μην περιμένετε αύριο το πρωί, γιατί έχουμε τον ακόλουθο πεντάκτηνο. Τα πεντάκτηνα έχουν πάρα πολύ αργές εξελίξεις. Έχουμε και τον άσο κούπα. Η άση είναι πολύ χαμηλά αριθμητικά. Είναι το πρώτο, είναι ο άσος. Άρα δεν είναι κάτι που θα γίνει άμεσα. Πάντως θα γίνει. Και θα γίνει και θα κάνει πάταγο, δηλαδή πολύ έντονο, γιατί το συναίσθημα ξεχυλίζει. Σε αυτό το άνοιγμα το συναίσθημα ξεχυλίζει. Και βέβαια ως κάρτα, τελική κάρτα που άνοιξα, τη Βασίλισσα Κούπα, ναι, τι να πούμε για τη Βασίλισσα Κούπα, που είναι η Βασίλισσα της αγάπης. Ούτως ή άλλως βέβαια το συναίσθημα το έχουμε δει πάρα πολύ έντονα, και είναι πολύ εντυπωσιακό πραγματικά, πώς από αυτόν τον απόλυτο εγκλωβισμό, από αυτήν την αίσθηση του ότι τα χέρια μου είναι δεμένα και δεν μπορώ να κάνω τίποτε απολύτως για να ξεφύγω από αυτή την κατάσταση που ζω, περνάει και αλλάζει 180 μοίρες στροφή. Είναι πραγματικά ασύλληπτο πώς θα μπορέσει ο άνθρωπος αυτός να ανατρέψει τα πάντα και να επιστρέψει σε εσάς, γιατί δεν μπορεί μακριά σας. Όταν έχουμε τόσες πολλές κάρτες από κούπες, και μάλιστα έχουμε τις κορυφαίες, μπορώ να πω, έτσι, άσος κούπα, 2 κούπα, Βασίλισσα Κούπα. Όλο αυτό δείχνει τόσο πολύ έντονο συναίσθημα. Μα τόσο πολύ έντονο συναίσθημα που το πιστεύω ότι θα ψάξει να βρει κάθε τρόπο. Δηλαδή πιστεύω ότι αυτή τη στιγμή, ας πούμε, παρακολουθείτε το άνοιγμα, καταστρώνει σχέδια αυτός ο άνθρωπος. Γιατί το 7 σπαθί, πέρα από τις αρνητικές ερμηνείες που έχει, γιατί η πιο απαλή, ας το πω έτσι, είναι αυτή που σας είπα, ο κατ' επιλογή εργένης. Από εκεί και πέρα αναφέρεται σε ψέματα, σε εξαπατήσεις, σε απιστία, οπότε, αλλά, οτιδήποτε κάνει κάποιος που τον εκπροσωπεί αυτή η κάρτα, δεν είναι προϊόν παρορμητισμού, αλλά έχει να κάνει με σχεδιασμό. Απόλυτο σχεδιασμό, δηλαδή κάθεται κάτω, καταστρώνει τα σχέδιά του ή τα σχέδιά της στην τελευταία τους λεπτομέρεια και αφού τα έχει ολοκληρώσει, μετά περνά στη δράση. Το ότι θα έχετε και επικοινωνία και συνάντηση, το θεωρώ σίγουρο, σας το είπα, και πια τι να πω για την αγάπη. Η αγάπη μας πλημμύρισε όλους και πραγματικά αυτό είναι κάτι υπέροχο, και εννοείται, σας το εύχομαι ολόψυχα σε όλες και σε όλους όσοι το επιθυμείτε, γιατί εντάξει, δεν υπάρχει και κάτι πιο όμορφο από το να βλέπεις τόση πολύ αγάπη. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε.
Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.